Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα βιντεάκι παρουσίαση του αγωνιστικού μου εξοπλισμού. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα καθίσματα και το κάθισμά μου. Η επιλογή μου είναι ένα Sable Taurus γιατί ήθελα να έχω ένα κάθισμα με αυτιά. Πάμε να δούμε στο βιντεάκι περισσότερα για τα καθίσματα. Τα καθίσματα χωρίζονται σε δύο κατηγορίες, αυτά με αυτιά και χωρίς αυτιά. Όλα τα καθίσματα είναι σχεδιασμένα για να προστατέψουν τον οδηγό σε περίπτωση ατυχήματος. Υπάρχουν καθίσματα που έχουν ομολογασιών FIA, τα οποία είναι για να τρέχει σε αναβάσεις, ράλι και οποιοδήποτε αγώνα, και καθίσματα που είναι για απλή χρήση και για track days που δεν έχουν ομολογασιών FIA. Τα καθίσματα με ομολογασιών FIA, η ομολογασιόν λύγει σε 5 χρόνια από την κατασκευή του καθίσματος. Μεγάλη προσοχή όταν αγοράζετε ένα κάθισμα, καθώς πρέπει να γνωρίζετε αν το κάθισμά σας μπορεί να δεχτεί ζώνες 4, 5 ή 6 σημείων. Υπάρχουν καθίσματα τα οποία δεν μπορούν να δεχτούν ζώνες 6 σημείων, οπότε έχετε κάνει λάθος επιλογή στο κάθισμά σας. Το κάθισμα πρέπει να αγκαλιάζει γενικά το σώμα σας για να μπορεί να σας προστατεύσει σε περίπτωση ατυχήματος. Γι' αυτό τα καθίσματα έχουν μεγέθη small, medium, large ή ανάλογα την εταιρεία. Πρέπει να ψάξετε τον ανάλογο κατάλογο για να βρείτε το κάθισμα που ταιριάζει στο σωματότυπό σας. Τέλος, ένα πάρα πολύ σημαντικό πράγμα για να γνωρίζετε για τα καθίσματα. Τα καθίσματα τα αγοράζετε χωρίς τις βάσεις. Οι βάσεις μπορείτε να τις αγοράσετε ξεχωριστά και ταιριάζουν σχεδόν με όλα τα καθίσματα. Ωραία, εγώ πρέπει να κοιτάω κέντρο όμως. Είμαι εντάξει εδώ. Κοιτάς και ευθεία, δεν χρειάζεται να κοιτάς εμένα. Όχι, κοιτάω εδώ την κάμερα. Ναι. Σωστά, ναι, εδώ. Υπάρχουν καθίσματα με Άντε ακόμα. Ναι. Φύγε ρε.